Μάθημα 1. Αυξανόμενη ευημερία. Η άνοδος των βιομηχανιών υψηλής τεχνολογίας είναι συναρπαστική, έτσι δεν είναι? Λόγω αυτής της σχετικής ευημερίας, ο πληθυσμός αυξάνεται ξανά μετά Ναι, από έναν είναι αιώνα. ενδιαφέρον να δούμε πως οι τεχνολογικές εξελίξεις μπορούν να τονώσουν τις οικονομίες. Σίγουρα δημιουργεί θέσεις εργασίας και προσελκύει ανθρώπους από διάφορα υπόβαθρα. Ακριβώς. Αυτή η ανάπτυξη μπορεί να οδηγήσει σε μια ζωντανή, ποικιλόμορφη κοινότητα. Και ενθαρρύνει επίσης την καινοτομία, η οποία είναι απαραίτητη για την πρόοδο. Ναι. Πιστεύω ότι αυτή η τάση θα συνεχίσει να διαμορφώνει τον κόσμο μας με αξιοσημείωτους τρόπους. Είναι μια συναρπαστική στιγμή για να Ανυπομονώ να δω τι παρακολουθήσετε αυτές τις επιφυλάσσει το μέλλον αλλαγές με από αυτές τις πρώτο χέρι. εξελίξεις. Μάθημα 2. Περιπέτεια στον ουρανό. Άκουσα ότι κάνατε την πιο εκπληκτική βόλτα με αεροπλάνο πρόσφατα. Ήταν φανταστικό και δεν μπορούσα παρά να σκεφτώ να το μοιραστώ με τη δίδυμη Αυτό αδερφή είναι μου. υπέροχο. Είχατε και οι δύο παρόμοιες εμπειρίες σε πτήσεις. Συχνά συμπρίνουμε τις Αυτό ακούγεται περιπέτειες σαν μας ένας και ιδιαίτερος γελάμε. δεσμός. Τι έκανε αυτό το ταξίδι διαφορετικό? Αυτή τη φορά η Θέα από ψηλά κόβει την ανάσα. Ήθελε να το δει και εκείνη. Είναι εκπληκτικό πως τα ταξίδια μπορούν να διευρύνουν τους οριζοντές μας, ακόμη και από τον ουρανό. Δικαίωμα, ένιωθα σαν να αγγίζια με τα σύννεφα και ήθελα να νιώσει αυτή τη χαρά. Ελπίζω να την πάρετε στο επόμενο ταξίδι. Αθηματοριδία, φώτα διακοπών. Έχετε δει τα φώτα της γειτονιάς φέτος? Είναι εντυπωσιακές. Είναι απίστευτο πώς ανταγωνίζονται οι ιδιοκτήτες Φέρνει σπιτιού για να πραγματικά ένα δημιουργήσουν εορταστικό τις πνεύμα στην καλύτερες εποχή. οθόνες. Έτσι δεν είναι? Κάθε σπίτι λέει μια ιστορία μέσα από τα φώτα και Μου τις αρέσει να διακοσμήσεις περπατάω του. στους δρόμους, θαυμάζοντας όλη τη δημιουργικότητα. Είναι επίσης μια εξαιρετική στιγμή για οικογένειες να μαζεύονται και να γιορτάζουν. Οριστικά. Η χαρά που φέρνει στην κοινότητα είναι συγκινητική. Και είναι ένας υπέροχος τρόπος να συνδεθείτε με τους γείτονες. Ανυπομονώ να δω τι θα κάνουν όλοι την επόμενη χρονιά. Μάθημα 4. Αισθάνεστε συνδεδεμένοι. Ξέρεις, μερικές φορές νιώθω συνδεδεμένος με κάτι μεγαλύτερο από εμένα. Καταλαβαίνω, αυτό το συναίσθημα είναι σαν να είσαι μέρος ενός μεγαλύτερου σκοπού. Ακριβώς. Είναι παρήγορο να γνωρίζουμε ότι είμαστε όλοι μαζί σε αυτό. Με παρακινεί να συνεισφέρω θετικά στον κόσμο γύρω μου. Ναι, και μας υπενθυμίζει ότι οι πράξεις μας μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Κάθε μικρή προσπάθεια θρίζεται δημιουργώντας την αίσθηση της κοινότητας και το ανήκει. Είναι ένα τόσο δυνατό συναίσθημα, γνωρίζοντας ότι είμαστε μέρος κάτι που έχει νόημα. Νομίζω ότι τροφοδοτεί την επιθυμία μας να αγωνιζόμαστε για καλύτερα πράγματα κάθε μέρα. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να ανυψωθεί σε νέα ύψη. Μάθημα 5. Επιλογές πτήσης. Όταν σχεδιάζετε ένα ταξίδι, προτιμάτε απευθείας πτήσεις ή πτήσεις με ανταπόκριση? Λοιπόν, εξαρτάται από τον προορισμό και τον χρόνο που έχω. Αυτό είναι λογικό. Οι απευθείας πτήσεις είναι συχνά πιο βολικές.
Αυτή δώσ. Αλλά μερικές φορές η πτήση ανταπόκριση μπορεί να είναι μια Αληθείς. διασκεδαστική περιπέτεια. Μπορείτε να εξερευνήσετε νέα αεροδρόμια και ίσως ακόμη και πόλεις. Είναι σαν ένα μίνι ταξίδι στο δρόμο προς τον τελικό προορισμό. Έχετε κάποιο αγαπημένο αεροδρόμιο που έχετε επισκεφτεί? Μου άρεσε η ζωντανή ατμόσφαιρα στο αεροδρόμιο του Τόχιο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τα αεροδρόμια μπορεί να είναι αρκετά συναρπαστικά μέρη. Μάθημα 6. Περιπετειώδης μαγειρική. Γεια, νιώθω περιπετειώδη σήμερα. Θέλετε να δοκιμάσετε μια νέα συνταγή μαζί? Αυτό ακούγεται σαν πολύ διασκεδαστικό. Τι έχετε στο μυαλό σας? Τι θα λέγατε να φτιάξουμε ένα πιάτο από διαφορετική κουλτούρα? Λετρεύω αυτή την ιδέα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξερευνήσετε νέες γεύσεις. Ίσως θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε να φτιάξουμε σπιτικό σούσι. Ωμέγα, πάντα ήθελα να μάθω πώς να ρολάρω σωστά το σούσι. Τέλειος. Μπορούμε να μαζέψουμε όλα τα υλικά μαζί. Θα φέρω το ρύζι και τα φύ και μπορείς να αρπάξεις τις γεμίσεις. Συμφωνία. Αυτή θα είναι μια συναρπαστική γαστρονομική περιπέτεια. Μάθημα 7. Για ρύθμιση δωματίων. Μπορώ να το κανονίσω για σένα. Πόσα άτομα θα μείνουν σε κάθε δωμάτιο? Έχουμε ένα μείγμα από σύγκλους και ζευγάρια, οπότε μπορεί να είναι λίγο δύσκολο. Καμία ανησυχία. Μπορώ να σας βοηθήσω να βρείτε την καλύτερη ρύθμιση. Σας ευχαριστώ. Είναι σημαντικό για όλους να νιώθουν άνετα. Απολύτως. Μια καλή διευθέτηση μπορεί να κάνει τη διαφορά. Πιστεύετε ότι πρέπει να δίνουμε προτεραιότητα στην ιδιωτικότητα ή την εγκύτητα? Η ισορροπία και το δύο θα λειτουργούσε καλά για μια ομάδα όπως αυτή. Φρόντρη, Τέα, θα εμπιστευτώ την εμπειρία σας σε αυτό. Ας διασφαλίσουμε ότι όλοι απολαμβάνουν τη διαμονή τους. Μάθημα 8. Σόνια Ποντοπολίου. Θα πάτε για ψώνια σήμερα? Ναι, πρέπει να ξαναγεμίσω το ψυγείο μου, είναι σχεδόν άδειο. Ποια είναι τα Χρειάζομαι απαραίτητα που οπωσδήποτε σκοπεύετε φρούτα, να πάρετε? λαχανικά και μερικά σνακ. Ακούγεται σαν μια υγιεινή λίστα αγορών. Έχετε κάποιο αγαπημένο σνακ? Λατρεύω το γιαούρτι με γρανόλα, είναι τέλειο για ένα γρήγορο πρωινό. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Προτιμώ ξηρούς καρπούς για τα σνακ μου. Και οι δύο είναι θρεπτικές επιλογές. Ας φροντίσουμε να τα αρπάξουμε. Θα σας συμμετάσχω. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό να ψωνίζουμε μαζί. Μάθημα 9. Άτικη υπέροχα. Αλήθεια πιστεύεις ότι σήμερα είναι μια άτυχη μέρα? Νομίζω ότι είναι όπως κάθε άλλη μέρα ή ειλικρινά. Αυτή είναι μια αναζωογονητική προοπτική. Γιατί το πιστεύεις αυτό? Λοιπόν, τι είναι αυτό που κάνουμε από τις εμπειρίες μας σωστά? Ακριβώς. Κάθε μέρα έχει τα πάνω και τα κάτω της. Και το να εστιάσουμε στα αρνητικά μας μειώνει περισσότερο. Ναι. Είναι καλύτερα να βρείτε την ασημένια επένδυση σε κάθε περίπτωση. Αυτή η οδαρδόση φωνώ απόλυτα. Ας κάνουμε τη σημερινή μέρα να είναι καλή, ανεξάρτητα. Απολύτως. Η θετικότητα μπορεί να αλλάξει οποιαδήποτε μέρα. Μάθημα 10. Μουσικές αναμνήσεις. Απομνημονεύω τους στίχους των τραγουδιών που αγαπώ. Είναι μια τόσο διασκεδαστική πρόκληση.
Αυτό είναι εντυπωσιακό. Με την αδερφή μου μερικές φορές μαζευόμαστε για να τραγουδήσουμε. Αυτό ακούγεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος να δεθείτε. Έχετε κάποιο αγαπημένο τραγούδι? Και οι δυο απολαμβάνουμε την κλασική ροκ, ειδικά τις επιτυχίες από τη δεκαετία του 70. Ομόρφη. Υπάρχει κάτι διαχρονικό σε αυτά τα τραγούδια, έτσι δεν είναι? Αυτή η ογρόγραφη φέρνουν πίσω τόσες Η μουσική αναμνήσεις έχει από έναν καλές τρόπο να μας στιγμές. συνδέει με τις προηγούμενες εμπειρίες μας. Αυτή η ογρόγραφη είναι σαν Θα ένα ήθελα να soundtrack στη έρθω και οι ζωή δύο για να μας. τραγουδήσουμε κάποια στιγμή. Μάθημα 11. Πονοκέφαλη. Ποιο φαίνεται να είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζετε? Έχω επίμονους πονοκεφάλους τις τελευταίες ημέρες και πραγματικά με ενοχλεί. Αυτό ακούγεται άβολο. Είχατε την ευκαιρία να δείτε έναν γιατρό σχετικά με αυτό? Όχι ακόμα, αλλά νομίζω ότι πρέπει να κλείσω ραντεβού σύντομα. Είναι πάντα καλύτερο να λαμβάνετε μια επαγγελματική γνώμη, ειδικά για τρέχοντα ζητήματα. Ελπίζω μόνο να μην είναι τίποτα σοβαρό. Μερικές φορές, το άγχος ή η έλλειψη ύπνου μπορεί επίσης να συμβάλλει σε πονοκεφάλους. Είμαι αρκετά απασχολημένος τον τελευταίο καιρό, κάτι που μπορεί να είναι ένας παράγοντας. Φροντίστε να φροντίσετε τον εαυτό σας. Η ξεκούραση είναι απαραίτητη για την αποκατάσταση. Μάθημα 12. Καλή προσέγγιση. Σκεφτόμουν τι λειτουργεί για μένα όταν πρόκειται να μάθω νέα πράγματα. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Θέλετε ανακαλύψει. Έχω συνειδητοποιήσει ότι το σπάσιμο των εργασιών σε μικρότερα μέρη με βοηθάει πραγματικά να εστιάσω καλύτερα. Οπωσδήποτε αυτή η προσέγγιση κάνει τα πάντα να αισθάνονται λιγότερο συντηρητικά. Έτσι δεν είναι? Ναι, και επίσης διαπιστώνω ότι ο καθορισμός συγκεκριμένων στόχων μου δίνει κίνητρο. Το παν είναι να έχεις μια σαφή κατεύθυνση που Έχετε πρέπει να κάποιες στρατηγικές ακολουθήσεις. που λειτουργούν καλά για εσάς? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ οπτικά βοηθήματα, όπως χάρτες μυαλού για να οργανώνω τις σκέψεις μου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα οπτικά στοιχεία μπορούν να κάνουν πολύπλοκες πληροφορίες πολύ πιο απλές στην κατανόηση. Μάθημα 13. Τι η επιβίβαση? Ξέρετε που είναι η πύλη επιβίβασης? Ναι, είναι στον τρίτο όροφο, μόλις πέρασα από το Fund Cost. Μεγάλος. Θα τελειώσω γρήγορα για να μπορέσω να πάω εκεί. Θα πρέπει να έχετε αρκετό χρόνο, αλλά είναι πάντα καλό να είστε νωρίς. Απολύτως. Μισώ το άγχος της βιασύνης την τελευταία στιγμή. Το ίδιο και εδώ. Είναι ωραίο να φτάσετε και να χαλαρώσετε λίγο πριν την πτήση. Συμφωνώ. Ίσως πάρω και ένα σνακ για το ταξίδι. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Ασφαλή ταξίδια και απολαύστε την πτήση σας. Σας ευχαριστώ. Θα το έχω υπόψη μου. Μάθημα 14. Πρόσκληση σε συνάντηση. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε μια συζήτηση όπου ο καθένας μπορεί να συμμετάσχει και να μοιραστεί τις ιδέες του. Αυτή η με αυτόν τον τρόπο όλοι αισθάνονται ότι περιλαμβάνονται και μπορούμε να συγκεντρώσουμε διαφορετικές Ακριβώς. απόψεις. Θα στείλω μια πρόσκληση συνάντηση σε όλους σύντομα. Αυτή η ανυπομονώ να δω τι έχει να Θα συνεισφέρει είναι ο ενδιαφέρον να καθένας. ακούσουμε διαφορετικές απόψεις για το θέμα.
Ναι, η συνεργασία συχνά οδηγεί στα καλύτερα αποτελέσματα. Απολύτως. Ας διασφαλίσουμε ότι όλοι νιώθουν άνετα να μοιράζονται τις σκέψεις τους. Αυτό είναι το κλειδί για μια παραγωγική συνάντηση. Θα φροντίσω να δώσω έναν τόνο υποδοχής για όλους. Μάθημα 15. Παραμονή στο νοσοκομείο. Δεν θα είμαι στο νοσοκομείο τη νύχτα. Θα πάω σπίτι αργότερα μέσα στην ημέρα. Αυτό είναι μια ανακούφιση. Είναι πάντα καλύτερο να βρίσκεστε στον δικό σας χώρο για ανάκαμψη. Ναι, έρχονται οι γονείς μου να με πάρουν, που θα είναι ωραίο. Είναι υπέροχο να έχεις οικογενειακή υποστήριξη σε τέτοιες τιμές. Οριστικά. Θα φροντίσω να νιώθω άνετα στο σπίτι. Πιστεύετε ότι θα χρειαστείτε κάποια ιδιαίτερη φροντίδα μόλις επιστρέψετε? Λίγη ξεκούραση και ίσως μερικά γεύματα που ετοιμάστηκα για μένα. Ακούγεται διαχειρίσιμο. Κασταθείτε ξανά τα πόδια σας σε ελάχιστο χρόνο. Το ελπίζω. Εκτιμώ την ανησυχία σας. Μάθημα 16. Προϋπολογισμός. Επιμένετε στον προϋπολογισμό σας για το επερχόμενο ταξίδι. Ναι, έχω κάνει αποταμιεύσεις εδώ και λίγο καιρό, οπότε θα μπορούσα να καλύψω τα πάντα. Αυτό είναι εξαιρετικό. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων αποδίδει πραγματικά. Αυτή η ώρα μου επιτρέπει να απολαμβάνω το ταξίδι χωρίς Έχετε οικονομικό κάποιες άγχος. συγκεκριμένες δραστηριότητες στο μυαλό σας που ανυπομονείτε? Ναι, θέλω να εξερευνήσω τοπικά αξιοθέατα και να δοκιμάσω νέα φαγητά. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Το να δημιουργείς αναμνήσεις αξίζει κάθε δεκάρα. Αυτή η ώρα πιστεύω ότι οι εμπειρίες είναι πιο πολύτιμες από τα υλικά πράγματα. Καλά τα είπες. Το να απολαμβάνεις τη ζωή στο έπακρο είναι το ζητούμενο. Μάθημα 17. Υγιείς επιλογές. Προσπαθώ να διατηρήσω έναν υγιεινό τρόπο ζωής και ήταν ένα ταξίδι. Αυτό είναι υπέροχο. Τι θα λέγατε να μοιράζετε αυτό που λειτουργεί για εσάς? Σίγουρος. Έχω επικεντρωθεί σε ισορροπημένα γεύματα και τακτική άσκηση. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Έχω παλέψει με τη συνέπεια. Μπορεί να είναι δύσκολο, αλλά το να βάζω μικρούς στόχους με βοηθάει να έχω κίνητρο. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Ίσως θα έπρεπε να προσπαθήσω να θέσω κάποιους εφικτούς στόχους. Απολύτως. Ακόμη και μικρές νίκες μπορούν να οδηγήσουν σε μεγαλύτερες αλλαγές. Ευχαριστώ για την εντάρρηση. Θα το δώσω σίγουρα. Μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στην πορεία. Η ομαδική εργασία είναι το κλειδί. Μάθημα 18. Ομαδική δυναμική. Στις ατομικιστικές κουλτούρες, οι άνθρωποι συνήθως εντάσσονται ή αποχωρούν από ομάδες όταν είναι προς το συμφέρον τους. Ναι, αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα παρατήρηση σχετικά με την κοινωνική δυναμική. Δείχνει εστίαση σε προσωπικούς στόχους και όχι ομαδική πίστη. Είναι συναρπαστικό πως ο πολιτισμός διαμορφώνει τις Οι σχέσεις και τις διαφορετικοί πολιτισμοί αλληλεπιδράσεις δίνουν μας. προτεραιότητα στην κοινότητα και την ατομικότητα με διάφορους τρόπους. Αυτό είναι αλήθεια. Η κατανόηση αυτών των διαφορών είναι ζωτική σημασία για την αποτελεσματική επικοινωνία. Μας βοηθά να πλοηγηθούμε πιο προσεκτικά στις κοινωνικές καταστάσεις. Και προωθεί το σεβασμό για διαφορετικές προοπτικές και αξίες. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτές τις πολιτιστικές γνώσεις μαζί. Μάθημα 19.
Αφήγηση ιστοριών σε πολλές γενιές. Αν ήμουν 100 και είχα εγγόνια και δυσέγγωνα, θα τους έλεγα ιστορίες για τις περιπέτειές μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η ανταλλαγή εμπειριών μπορεί πραγματικά να εμπλουτίσει τους οικογενειακούς δεσμούς. Ακριβώς. Θα ήθελα πολύ να μεταφέρω τα μαθήματα που έχω μάθει όλα αυτά τα χρόνια. Αυτές οι ιστορίες θα μπορούσαν να τους εμπνεύσουν να εξερευνήσουν οι ίδιοι τον κόσμο. Ναι. Κάθε ταξίδι έχει διαμορφώσει αυτό που είμαι, και θέλω να το καταλάβουν αυτό. Είναι ένας τόσο όμορφος τρόπος να συνδέεις γενιές και να κρατάς ζωντανές τις παραδόσεις. Φαντάζομαι ότι τα μάτια τους θα λάμπουν από περιέργεια καθώς μοιράζομαι τις ιστορίες μου. Αυτή η ώρα θα αγαπούσαν αυτές τις στιγμές και δεν Έχει να υπομονούσαν για κάνει με τις τη δικές τους δημιουργία μιας περιπέτειες. κληρονομιάς εξερεύνησης και αγάπης για τη ζωή. Μάθημα 20. Γιορτάζοντας τα επιτεύγματα. Είναι απίστευτο πόσο αποδίδει πραγματικά η σκληρή δουλειά, δεν νομίζετε? Αυτή η ώρα νιώθω ότι πρέπει να γιορτάζουμε τα Συμφωνώ. επιτεύγματά μας πιο συχνά. Κάθε ορόσημο αξίζει αναγνώριση. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε? Τι θα λέγατε για μια μικρή συγκέντρωση με φίλους? Το να μοιραζόμαστε την επιτυχία μας τη κάνει ακόμα πιο γλυκιά. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μια πρόποση για τη σκληρή δουλειά μας και το ταξίδι που έχουμε κάνει. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε την προσπάθεια που καταβάλαμε Και στην ας μην πορεία. ξεχνάμε να προγραμματίσουμε μερικές διασκεδαστικές δραστηριότητες για τη γιορτή. Θα μπορούσαμε να έχουμε παιχνίδια ακόμα και να μοιραστούμε ιστορίες από το ταξίδι Λατρεύω μας. αυτή την ιδέα. Θα ήταν υπέροχο να σκεφτούμε πόσο μακριά έχουμε φτάσει. Μάθημα 21. Επιλογή μεγεθών. Όσον αφορά την επιλογή μεγεθών, ποιο θα προτιμούσατε? Νομίζω ότι το μεσαίο μέγεθος θα πρέπει να λειτουργεί καλά στις περισσότερες περιπτώσεις. Αυτό ακούγεται λογικό. Είναι συχνά η πιο ευέλικτη επιλογή, τελικά. Αυτή η ώρα επιπλέον μπορεί να χωρέσει άνετα ένα Δικαίωμα. ευρύτερο φάσμα ανθρώπων. Έχετε παρατηρήσει πως ποικίλουν σε μέγεθος ορισμένες μάρκες? Ναι, αυτό μπορεί να είναι αρκετά μπερδεμένο. Ένα μέσο δεν είναι πάντα το ίδιο σε όλες τις επωνυμίες. Είναι αλήθεια, αλλά γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να δοκιμάζετε πράγματα. Αυτή η είναι ο καλύτερος Και τρόπος βοηθά για στην να βρείτε αποφυγή την της τέλεια ταλαιπωρίας των εφαρμογή επιστροφών σας. αργότερα. Μάθημα 22. Ίσως Τρινιτάδο. Γνωρίζατε ότι ένα άλλο σημαντικό αγγλόφωνο νησί της Καραϊβικής είναι το Τρινιδάδ? Βρίσκεται ακριβώς βόρεια της Νότιας Αμερικής, Αυτό είναι σωστά. σωστό. Έχει τόσο πλούσιο πολιτισμό και ιστορία. Έχω ακούσει ότι τα φεστιβάλ εκεί είναι ζωντανά και γεμάτα ζωή. Στα σίγουρα. Το καρναβάλι στο Τρινιδάδ είναι παγκοσμίως γνωστό για την ενέργεια και τη δημιουργικότητά του. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο όμορφο πρέπει να είναι να το ζήσεις από πρώτο χέρι. Θα το λατρέψεις. Η μουσική, ο χορός και τα κοστούμια κόβουν την ανάσα. Σίγουρα στη λίστα με τα ταξίδια μου. Τι άλλο είναι το ιδιαίτερο για το Τρινιντά? Το φαγητό είναι επίσης απίστευτο, με ένα μείγμα από διάφορες πολιτιστικές επιρροές. Μάθημα 23. Μουσική τζάζ.
Είστε λάτρεις της jazz μουσικής. Λατρεύω το πώς έχει εξελιχθεί με τα χρόνια. Μέχρι τη δεκαετία του 1960, ορισμένοι μουσικοί της jazz άρχισαν να πειραματίζονται με διαφορετικά στυλ. Είναι συναρπαστικό πώς συνδύασαν την παραδοσιακή jazz με μοντέρνα στοιχεία. Ακριβώς. Μερικοί άνθρωποι προτιμούν τις παλαιότερες ποικιλίες, ενώ άλλοι αγκαλιάζουν τις νέες. Είναι σαν μια συζήτηση μεταξύ γενεών μουσικών. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να το θέσω. Κάθε εποχή έχει το δικό της μοναδικό ήχο. Και διατηρεί το είδος φρέσκο και συναρπαστικό για τους νέους ακροατές. Νομίζω ότι αυτό είναι που κάνει την jazz τόσο διαχρονική. Μάθημα 24. Πραγματοποίηση τοπικών κλήσεων. Έχετε ελέγξει τις επιλογές του νέου προγράμματος τηλεφώνου. Ναι, παρατήρησα ότι προσφέρουν καλύτερες τιμές για τοπικές κλήσεις. Αυτό είναι φανταστικό. Κάνει την επικοινωνία πολύ πιο προσιτή. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να παραμένει συνδεδεμένη με φίλους και Απολύτως. οικογένεια. Το χαμηλότερο κόστος σημαίνει ότι μπορούμε να μιλάμε πιο συχνά χωρίς να ανησυχούμε. Είναι μια κατάσταση win-win για όλους τους εμπλεκόμενους. Επιπλέον, ενθαρρύνει τους ανθρώπους να προσεγγίσουν και να μείνουν σε επαφή. Όσο πιο προσιτό είναι, τόσο πιο Χαίρομαι που πιθανό είναι βλέπω να εταιρείες να καλέσουμε. αναγνωρίζουν την ανάγκη για καλύτερα σχέδια. Μάθημα 25. Συναντήσεις ομάδας. Έχετε δοκιμάσει να προγραμματίσετε τακτικές συναντήσεις της ομάδας. Ναι, έχουμε εβδομαδιαίες συναντήσεις για την αντιμετώπιση των ένα εξελίξη έργων. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Κρατά τους πάντες στην ίδια σελίδα. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για μια Συμφωνώ. επιτυχημένη δυναμική της ομάδας. Μας επιτρέπει να μοιραζόμαστε ενημερώσεις και να συζητάμε προκλήσεις. Επιπλέον, προωθεί τη συνεργασία και την ανταλλαγή ιδεών μεταξύ των μελών της ομάδας. Στα σίγουρα. Συχνά βρίσκουμε καινοτόμες λύσεις κατά τη διάρκεια αυτών των συναντήσεων. Είναι υπέροχο να βλέπεις τη συμβολή όλων να εκτιμάται και να λαμβάνεται υπόψη. Και δημιουργεί μια ισχυρότερη αίσθηση κοινότητας μέσα στην ομάδα. Μάθημα 26. Είδη περιποίησης. Φυσικά, μπορώ να το φροντίσω για εσάς. Ποια προϊόντα περιποίηση συγκεκριμένα? Χρειάζομαι τα απαραίτητα όπως από ένα conditioner και πλύσιμο σώματος. Κατάλαβα. Αυτά είναι απαραίτητα για κάθε ταξίδι. Θέλω επίσης να βεβαιωθώ ότι έχω Αυτή μια είναι καλή μια σοφή ενυδατική επιλογή. κρέμα. Είναι σημαντικό να διατηρείτε το δέρμα σας ενυδατωμένο. Δεν αντέχω να νιώθω ξηρότητα, ειδικά Και όταν χρειάζεστε ταξιδεύω. συγκεκριμένες μάρκες ή προϊόντα. Προτιμώ φυσικά προϊόντα όποτε είναι δυνατόν. Μεγάλος. Θα φροντίσω να βρω αυτά που ταιριάζουν στις προτιμήσεις σας. Μάθημα 27. Συσκευές κουζίνας. Έχουμε παγάκια στην κατάψυξη. Ναι, υπάρχουν πολλά. Θα πρέπει να είμαστε καλοί για ποτά απόψε. Τέλειος. Και έχουμε και μια τοστιέρα στην κουζίνα, σωστά? Ναι, το κάνουμε. Είναι σωτήριο για γρήγορο πρωινό. Απολύτως.
Βάζεις το ψωμί στην τοστιέρα και ροδίζει. Είναι τόσο ικανοποιητικό να ακούσει αυτόν τον ήχο που σκάει όταν τελειώνει. Συμφωνώ. Και συνδυάζεται τέλεια με βούτυρο η μαρμελάδα. Αυτή η ώρα... Οι απλές απολαύσεις κάνουν την πρωινή Μου αρέσει ρουτίνα να ξεκινάω τη απολαυστική. μέρα με ένα καλό πρωινό. Μάθημα 28. Επίσκεψη στα ερείπια. Ποια ερείπια επισκεφτήκατε στο τελευταίο σας ταξίδι? Επισκέφτηκα την αρχαία πόλη Τιότιγιβακο κοντά στη πόλη του Μεξικού. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Έχω ακούσει ότι είναι ένας ιστότοπος που κόβει την ανάσα. Είναι πράγματι κρυρά. Οι πυραμίδες είναι τόσο εντυπωσιακές και γεμάτες ιστορία. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο δέος πρέπει να είναι να στέκεσαι μπροστά τους. Το περπάτημα στους αρχαίους Έμαθες πολλά δρόμους για τον ήταν πολιτισμό όσο ήσουν σουρεαλιστικό. εκεί. Η ξενάγηση ήταν απίστευτα ενημερωτική και συναρπαστική. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι πάντα ωραίο να βυθίζεσαι στην τοπική ιστορία. Μάθημα 29. Ρομαντικοί προορισμοί. Τα νιόπαντρα ζευγάρια άρχισαν να έρχονται στους καταράκτες του Νιαγάρα, όταν ήταν ακόμα ένα απομονωμένο, γαλήνιο και ρομαντικό μέρος. Αυτό ακούγεται μαγειρικό. Πρέπει να ένιωθε σαν ένα κρυμμένο στολίδι τότε. Ακριβώς. Η φυσική ομορφιά θα είχε δημιουργήσει ένα τέλειο σκηνικό για αγάπη. Μπορώ να φανταστώ την ηρεμία, το καταρακτό να ενισχύει τον ρομαντισμό. Είναι εκπληκτικό πως ορισμένα μέρη μπορούν να προκαλέσουν έντονα συναισθήματα και αναμνήσεις. Ναι, και οι καταράκτες του Νιαγάρα έχουν γίνει ένας τόσο δημοφιλής προορισμός από τότε. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως έχει εξελιχθεί ενώ εξακολουθεί να διατηρεί τη γοητεία του. Τα ζευγάρια σήμερα εξακολουθούν να αναζητούν αυτή τη μαγεία, η οποία μιλάει για τη διαχρονική της γοητεία. Οι στιγμές που περνούν εκεί πρέπει να τις αγαπάμε για μια ζωή, όπως ακριβώς οι ιστορίες αγάπης που δημιουργούν. Μάθημα 30. Απόλαυση δραστηριοτήτων. Μου αρέσει πολύ το κολύμπι. Είναι τόσο αναζωογονητικό, δεν νομίζεις? Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δροσιστείτε και να παραμείνετε σε φόρμα. Ακριβώς. Επιπλέον, αισθάνεται λυτρωτικό να είσαι μέσα στο νερό. Ναι, και είναι επίσης μια φανταστική προπόνηση για ολόκληρο το σώμα. Μου αρέσει το πως χαλαρώνει το μυαλό μου ενώ ασκώ το σώμα μου. Τι γίνεται, το ροδάωθο. Είναι η τέλεια ισορροπία διασκέδασης και φυσικής κατάστασης. Δοκίμασες και τρέξιμο. Και εμένα μου αρέσει να τρέχω. Είναι ένα διαφορετικό είδος ελευθερίας. Στα σίγουρα. Ο καθαρός αέρας και το τοπίο το κάνουν απολαυστικό. Μάθημα 31. Προτιμήσεις διαβίωσης. Σε τι είδους γειτονιά προτιμάς να ζεις? Θα ήθελα να μένω κοντά σε ένα πάρκο και σε κοντινή απόσταση με τα πόδια από καταστήματα. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Τα πάρκα προσφέρουν μια τόσο ωραία απόδραση από τη ζωή της πόλης. Ναι, είναι ιδανικά για χαλαρούς περιπάτους και πικνί. Και το να είσαι κοντά σε καταστήματα κάνει τις καθημερινές δουλειές πολύ πιο εύκολες. Προσθέτει πολύ άνεση στην καθημερινή ζωή. Έχετε κάποια συγκεκριμένη περιοχή στο μυαλό σας? Σκέφτομαι κάπου με μια φυγική ατμόσφαιρα της κοινότητας. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Μια ωραία κοινότητα μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά.
Μάθημα 32. Προετοιμασία για πεζοπορία. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να φέρουμε για την πεζοπορία μας? Αυτή η θέρασιμος. Θα συγκεντρώσω όλα τα απαραίτητα για μια ξέχαστη πεζοπορία. Μεγάλος. Είναι σημαντικό να είστε καλά προετοιμασμένοι για την περιπέτεια. Ναι, θα φτιάξω μια λίστα με όλα όσα θα χρειαστούμε. Αυτό ακούγεται έξυπνο. Το νερό, τα σνακ και ένα κουτί πρώτων βοηθειών είναι απαραίτητα. Αυτή η ώρα θα συσκευάσω επίσης Καλή στρώματα ιδέα. σε περίπτωση που αλλάξει ο Είναι καιρός. πάντα καλύτερο να είσαι υπερβολικά προετοιμασμένος παρά υποπροετοιμασμένος. Και μην ξεχάσετε έναν χάρτη ή μια εφαρμογή πεζοπορίας για πλοήγηση. Δικαίωμα. Θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι θα παραμείνουμε στο σωστό δρόμο. Μάθημα 33. Νίκη στους αγώνες. Αλήθεια πιστεύεις ότι μπορείς να κερδίσεις αυτή τη φορά? Μη με υποτιμάς. Θα προλάβω να απογραφεί τώρα. Μου αρέσει η αυτοπεποίθησή σου. Κάνει το παιχνίδι πιο συναρπαστικό. Θα πρέπει να παίζουμε περισσότερα επιτραπέζια παιχνίδια όπως αυτό είναι πάντα μια έκρηξη. Απολύτως. Βγάζουν το αγωνιστικό πνεύμα μέσα μας. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να περάσετε ποιοτικό χρόνο μαζί. Συμφωνώ. Κάθε παιχνίδι μοιάζει σαν μια μικρή περιπέτεια από μόνο του. Και μου αρέσει το πώς μπορούμε να μαθαίνουμε νέες στρατηγικές κάθε φορά που παίζουμε. Στα σίγουρα. Ας το κάνουμε αυτό μια τακτική παράδοση. Μάθημα 34. Προλαβαίνοντας το τρένο. Τι ώρα πρέπει να πάρουμε το τρένο αύριο? Μπορούμε να πιάσουμε το νωρίς το πρωί, ακούγεται βολικό. Αυτό λειτουργεί για μένα. Θα μας δώσει περισσότερο χρόνο στον προορισμό μας. Αυτή η ώρα που δώσω. Επιπλέον, τα πρωινά τρένα έχουν συνήθως λιγότερο κόσμο. Ξέρετε τι είδους τρένο είναι? Πιστεύω ότι είναι ένα τρένο εξπρές, οπότε θα φτάσουμε εκεί πιο γρήγορα. Τέλειος. Λατρεύω την άνεση των τρένων εξπρές. Και η ίδια τώρα κάνει τα ταξίδια πολύ πιο ευχάριστα. Ας φροντίσουμε να φτάσουμε νωρίς για να έχουμε καλές θέσεις. Μάθημα 35. Συμβουλές για πεζοπορία. Υπάρχουν άλλες συμβουλές που πρέπει να έχω υπόψη μου για την πεζοπορία μας? Θυμηθείτε να πακετάρετε άνετα παπούτσια για Αυτό είναι περπάτημα. απαραίτητο. Οι φουσκάλες μπορούν να καταστρέψουν μια υπέροχη μέρα σε εξωτερικούς χώρους. Που δώστε. Τα καλά υποδήματα κάνουν Τι τεράστια άλλο πρέπει να διαφορά. σκεφτούμε? Είναι επίσης συνετό να φέρετε αντιλιακό και καπέλο για αντιλιακή προστασία. Υπέροχο σημείο. Παραμονή στον ήλιο είναι πολύ σημαντική. Και μην ξεχνάτε τα σνάτια ενέργεια στην πορεία. Δικαίωμα. Θα πρέπει να διατηρήσουμε την ενέργειά μας κατά τη διάρκεια της πεζοπορίας.